Τον έπαιζε. 100%. Κι αυτό. Bro, τι ήταν όλο αυτό. Bro, τι κάνει. Δεν ξέρω. Bro. So. Να κερδίσουμε. Γεια σας μάγκες μου, είμαι ο Σπανός και σήμερα είμαι με τον Σκιουράκη. Πού είστε μάγκες μου? Θα μπούμε ο Με TV. 3 το πρωί. Πάει 4. Πάει 4 η ώρα. Να δούμε το πρωί. τι έχει τέτοια ώρα. Να δούμε τι έχει τέτοια ώρα και έχουμε και 4 challenges που πρέπει να κάνουμε. Να βρούμε κάποιον να ξεδιπλώνεται, αναλόγως και ιδιοτρόπος. Μου είπε να πάμε στο δωμάτιο και να ξεδιπλωθούμε αναλόγως και ιδιοτρόπος. Να δούμε γυναικεία, να μην το πούμε, ναι. Να βρούμε κάποια ή να βγούμε ή να μας δώσει το insta της και κάποια να μας δείξει face. Hey yo, what the fuck! Κάντε like, subscribe όλοι για να δείτε για να δείτε βίντεο. Δεν κάνετε subscribe. Είστε πάρα πολλοί που δεν κάνετε subscribe. Γι' αυτό πατήστε όλοι το κόκκινο κουμπάκι. Πατήστε να πάει 100k, πάρτε την Πρέπει πλακέτα να εδώ πίσω. πάω 100k. Θα τη βλέπετε εδώ πέρα, θα σας τη βάλω την πλακέτα. Με το που την πάρω. Σπανός, 100.000. Σπανός, 100.000. Ο Σπανός Σκιουράκης είναι εδώ. Τι κάνετε, κάντε Κάνουμε live. βιντεάκι και ψάχνουμε να βρούμε κάποιον να τον παίζει. Δεν μπρο, με βάλεις το βιντεάκι τώρα όμως εμένα. Αφού δεν το Αφού παίζεις. δεν τον παίζει. Το παίζεις! Το παίζω μπρο, το παίζω. Πού είναι? Πού να είναι Ξέρω εγώ ρε μπρο. ρε μπρο, θέλω λίγο να ρεμίσεις. Ωραία, αρχικά τι γούνα είναι αυτή, από ποια γκόμενα έκλεψες τέτοια γούνα μπρο. Δείξε λαγό. Δείξε του. Δείξε εδώ. Ωπα ρε μάλακα. Κάνετε live. Όχι, όχι, βιντεάκι ρε, βίντεο. βιντεάκι γυρνάμε. Μάλακα, με Σκιουράκη στα μ' ακούς. Με Σκιουράκη είχα βγάλει φωτογραφία στο πλαίσιο με Γιαννέλη, τον είχα βρει πριν 3 χρόνια μπρο. Χριστός η Πριν Παναγία. 3 χρόνια Πριν 3 χρόνια το θυμάμαι. Γιαννέλη κιόλας. Με Γιαννέλη ήσουν. είσαι ωραίος. Είσαι παιχταράς εσύ. Δεν το πήραμε από την αρχή όμως. Λοιπόν, περίμενε να έρθω να τον παίζω, πρέπει να τον βγάλω έξω. Μπρο, τι ήταν όλο αυτό, δέντρο ήταν αυτό. Γεια σου φίλε. Γεια. Τι είπε? Πού είσαι ρε μαλάκα, Είσαι, ρε. Σκιουράκη, θέλω να μου πεις κάτι ρε μπρο. Την εμπειρία σου με τον Κονίλο ρε μαλάκα, θέλω να μου πεις. Μαλάκα είναι ό,τι Είναι ο ίδιος, όπως είναι off cam είναι και Μπρο, ναι. μέσα στην Ναι, κάμερα. ναι. Μαλάκα είναι... Καλύτερος μη σου πω, είναι ο Κονίλος. Κάνετε live ρε. Όχι, βιντεάκι ρε, βιντεάκι. Έχουμε ένα τυπά που κοιμάται αυτή τη στιγμή, να σας δείξουμε αυτόν. Άντε ναι, δεν γαμιέται. Με τα πατούσια. Περιμένετε. Άμα το αφρό. κάνεις σε μάγκας. Σκάσε, περίμενε. Πήγαινα μια φορά τουαλέτ. Ρίξ' το αφρό, άμα το κάνεις. Να φαίνεται. Μην πετάχτη κοπέλα. Να φαίνεται. Μάτε ρε μαλάκες. Δεν πειράζει. Ξέρεις ποιο με δίκαλο. Κοίτα, Σπανός μπρο. Πανός μπρο. Τσέκαρες. Τρέχα, να σου Πάει την κουρτίνα. Πάει την κουρτίνα. Έγινε ρε μαγιές. Φιλάκια ρε. Α, τα λέμε. Σοβαρό content. Μαλάκα, ναι. Πρέπει να το είχαμε challenge αυτό. Ναι, ρε. Δεν πειράζει, δίνουμε content για σας. Κάντε subscribe εδώ, τσάμπα content. Κάντε subscribe, ναι, όντως τσάμπα content και έλειωσα κιόλας στα γέλια. Κάντε. Έλειωσα στα γέλια. Τι με Το πιάνουμε τα... Ο Σπανός, κοίτα. Γεια σου Σπανέ αδερφέ, είμαι μεγάλος φαν. Σε έπαιρνα κλήσεις και σου έλεγα ότι θέλω να κλείψω το θυμάσαι. Και Σκιουράκη είχαμε μιλήσει πριν γίνεις διάσημος. Από τα πρώτα σου βίντεο σου είχα στείλει μήνυμα στο Insta από το παλιό σου άκ να σε ρωτήσω κάτι και είχαμε μιλήσει. Σου απάντησα. Είσαι εκεί. Ναι ρε. Ωραία, εντάξει, τότε καλά είμαι. Τότε απάνταγες μπρο, τώρα Και δεν ξέρω. τώρα απαντάω ρε μπρο, απλά τώρα είναι πολλά παραπάνω. Εσύ Σπανέ σου στείλα μήνυμα μου βάλεις την ομαδική μου άφησες συν μπρο. Αυτό είναι πολύ stream. Κάνετε stream. Όχι, ρε, όχι. Απλά μπήκατε έτσι να ράξετε. Μπήκαμε να κάνουμε Κάνουμε βίντεο βιντεάκι. παράλληλα. ναι. Το γάμα να ξέρετε είστε πολύ μάγκες. Είσαι ωραίος, Ευχαριστούμε πολύ ρε. Άντε καλό Καλά να βράδυ. περνάτε, τσάου. Καλό βράδυ. Ωραίος μάγκας. Αυτοί ωραίοι είναι έτσι όπως μιλάνε. Γεια σου φίλε. Τι κάνεις. Αν το παίζεις εδώ. εγώ. Κοιμάσαι ή πέθανες. Το
Ωραίο κούτελο. Μίζει το αυτό. Κατάλαβα. Αδερφόλε, είναι καλή άντρα. Μίλησε. Κοπέλα είμαι. Όπα. Και γιατί φαίνεται. Γιατί έτσι έχω στερεώσει το κινητό. Ωραία, στερεώσε. Δεν γίνεται. Πόσο χρονών? 30, εσείς. Εμείς θα σου πω τώρα, γιατί 19. μπορούμε εδώ. Δεν θέλω να βγει το πρόσωπό μου στο YouTube. Τέλειο. Πώς είσαι? Καλά, εσείς. Πώς? Γιατί γελάς? Εμένα βρήκατε ρε παιδιά τέτοια ώρα. Τέτοια ώρα είναι που τα βρήκαμε μας. Τα πάνω εμείς μπήκαμε. Ρε, πού είσαι πέφτει. Το μετράμε. Ο Θιουράκης. Πες μαϊμού εκεί πέρα. Κάτσε. Κάτσε καλά ρε. Έλα. Ρε, πες τη μαϊμού να μιλάει. Μωρή. Κάτσε καλά ρε. Δεν την έχω ταΐσει εδώ και 5 μέρες, 6 μπύρες. Έχεις κανένα άλλο ζώο, γιατί εγώ Κάτε. είμαι μελάκι. Βρήκε δελφίνια. Πού τα βρήκες τα δελφίνια ρε? Εδώ πιο δίπλα ρε, έβρεξε την προηγούμενη ημέρα και έχει γεμίσει. Κανένα άλλο ζωάκι έχουμε. Τώρα δεν έπαιξε όμορφα. Τον έπαιζε. Τελείωσε. 100%. Κι αυτός. Και εσύ το Και παίζεις. εσύ σίγουρα. Κι αυτός. Στη σειρά. Δεν γίνεται με το μετρήσουμε, έλα. Μπράβο, είμαστε φωτιά να πούμε. Αλλά τι έχει μείνει τώρα? Πατουσάκια. Ναι. Και... Γυναικεία... ειδονή. You know. One eternity later. Δώσε πόνο. Δώσε πόνο. Α, πατουσάκια. Το πιάσαμε. Ναι. Δεν το σκέφτηκα καν με αυτά που έβλεπα. Μπρο, τι γίνεται 4 το πρωί στο MTV? Μπρο, τι έγινε τώρα? Όχι, καταλαβαίνεις τι είδαμε. Να το εξηγήσω λίγο. Είδαμε... Εξήγησε το, ναι. Από ό,τι καταλαβαίνω. Είδαμε live show. Ναι. Στο MTV στις 4 το πρωί. Πολύ περίεργο. Πετύχαμε πατουσάκια όμως. Μπράβο. Άλλο ένα. Άλλο ένα. Το πιο Άλλο δύσκολο, το ένα. πιο δύσκολο. Hello. Hello. What? What? Hi, hi. Hi. Hello. How Very are you? good. What about you? Wow, you are so beautiful. Γράφει, δεν πώς μιλάει. Speak to us. Speak to us. You are very beautiful. You are very beautiful. What? You are very beautiful. Thank you. Not welcome. Παιδιά νιώθω περίεργα. Γιατί μην γράφει να μην ξέρω. 3 great. Me you 3 λέει. Me you 3 great, yes. Yes. Yes, of course. Show us your tits. Show us. Yes, we want fun. We want fun. Show us your Show tits. us. Όπα. Οπα. Τι πάει. Έλα ρε μαλακά μου Δεν γίνεται ρε μαλάκα. Hello. Hello. Γράψε το chat, γράψε το chat. Can you show us your teeth? Your boobs? What? Why? Show us boobs. Play to play. You play first, me after. Why are you laughing? Show us. Show us your I teeth. show, you show. Yes, yes, yes. Yes. Yes, yes. Yes, yes, You. yes. Οπα. Μπρο, τι κάνει. Δεν ξέρω. Μπρο. Show.
κερδίσουμε. Μάγκες μας κάμαρε. Εδώ ήταν και δεν το κάναμε και είμαστε εδώ πέρα 4 ώρες. Οπότε είπαμε ότι χάσαμε το challenge. Οπότε χάσαμε όλα. Και τι αποφάσισαμε το Σπανό? Για να είναι δίκαιο και στο chat. Εφόσον χάσαμε το challenge, θα κάνουμε ό,τι λέει το πρώτο σχόλιο. Εγώ στα αγγλικά, στα ελληνικά. Ναι. Όποιο είναι το πρώτο σχόλιο με τα παραπάνω likes θα το κάνουμε. Αλλά μην είναι περίεργο και παρακαλούμε μην είναι παράνομο. Ναι. Αυτό. Γράψτε κάτω, κάντε subscribe και like στο Σπανό και... Like, subscribe και αν φτάσουμε 5k likes θα ξανάρθει εδώ ο Σκιουράκης και θα ξανακάνουμε βιντεάκι και θα ξαναπροσπαθήσουμε το ίδιο πράγμα να τα καταφέρουμε. Και θα τα καταφέρουμε. Φιλάκια πολλά. Φιλιά πολλά.